Εμείς τα ζήσαμε το τέλος της δικτατορίας, το τέλος της δικτατορίας. Χάρη σε εκείνους τους ελίτες, χάρη σε εκείνα τα κολόπεδα, έπεσε η δικτατορία. Χάρη στο παιδιών αυτών υπάρχουμε εμείς σήμερα. Ας είναι καλά τα παιδιά που πέσαν για τη δημοκρατία, να είμαστε εμείς ελεύθεροι και να ζήσουμε εμείς και τα παιδιά μας. Γιατί χάρη σε αυτούς που δεν στάθηκαν σούζα, έπεσε η δικτατορία. Όσους λέει αυτές αυτά είναι καμαρωτές. Ποια λέει αυτά τα ψέματα. Οι αριστεροί λένε ψευτιές με το τσουβάλι, τις οποίες κοντεύει να πιστέψω κι εγώ. Και να βλέπεις όλους αυτούς τους αρχιψευταράδες να σε κοροϊδεύουν φάτσα φόρα. Να σε κάνουν να αισθάνεσαι μαλάκας. Να το νιώσεις, το πετσί σου. Να σε κάνουν να αισθάνεσαι μαλάκας. Η επόμενη μέρα του Πολυτεχνείου τι έφερε? Κάτι έφερε η επόμενη μέρα του Πολυτεχνείου. Έφερε τον Ιωαννίδη. Έφερε τον Ιωαννίδη. Ούτε λίγο ούτε πολύ μας είπε ότι το Πολυτεχνείο έφερε τη Χούντα. Εδώ οι κομμουνιστές έσπαξαν, ρήμαξαν, διέλυσαν, έκαψαν, έκαναν παιδομάζωμα και τους χειροκροτούμε σήμερα. Είναι σύμπτωμα εξελισμού. Εγώ μιλάει περί δημοκρατίας. Μα για όνομα του Θεού. Την αλήθεια λέμε, παρακαλώ Άκη. Ναι κύριε Βίρλα, αλλά δεν χρειάζεται να φωνάζετε, ξέρετε. Μα μου λένε τώρα νοσταλγός του Παπαδόπουλου, του Βασιλέως κτλ. Και δεν είναι νοσταλγή, είσαι μόνο του κομμουνιστέ. Με τα παιδομαζώματα, με τις σφαγές, με τις κλοπές, με τα κονσερβοκούτια, με το φελαιό, με τη στιμάγκα κτλ. Αν είναι δυνατόν. Δεν μπαίνετε καν στον κόπο να με ακούσετε. Μόλις κατέβια τα δέντρα ο Βίρλας.